Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Χρύσα Πλαντέμη και σήμερα θα μιλήσουμε για τις χρυσομυλίδες, δηλαδή τα σκαθάρια των φύλων. Ανήκουν στην οικογένεια των κολεόπτερων, δηλαδή την μεγαλύτερη τάξη εντόμων με πάνω από 400.000 είδη σε όλο τον κόσμο. Σε αυτή την τάξη ανήκουν και οι πασχαλίτσες και τα σκαθάρια, όπως είναι και οι χρυσομυλίδες. Διαθέτουν σκληρά έλιτρα, δηλαδή τα μπροστινά φτερά που προστατεύουν τα πίσω φτερά και το σώμα του εντόμου. Ζουν σε ποικίλα οικοσυστήματα, από δάση και έλλη μέχρι ερήμους και γλυκά νερά και παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο ως αποικοδομητές, επικονιαστές αλλά και ως θηρευτές ή παράσιτα. Εδώ είναι κάποιες φωτογραφίες κολεόπτερων αλλά όχι χρυσομυλίδων. Είναι πολύ μεγάλη τάξη εντόμων. Τώρα οι χρυσομυλίδες μας είναι αρκετά μικρά έντομα με λεπτά φτερά και χαρακτηριστικό πράσινο ή κιτρινοπό χρώμα. Είναι γνωστά για την οικολογική τους σημασία ως φυσικοί εχθροί των παρασίτων και γι' αυτό είναι και πολύ καλοί φίλοι των ανθρώπων, αλλά θα το αναλύσουμε σε λίγο αυτό. Είναι πολύ μικρά έντομα, συνήθως από 1 έως 3 εκατοστά. Όπως είπαμε και νωρίτερα, έχουν πράσινο και κιτρινοπό χρώμα με μεταλλική λάμψη και τα φτερά τους είναι διαφανή και έχουν έντονο πλέγμα από φλέβες, κάτι που τα κάνει πολύ εντυπωσιακά. Οι προνύμφες τους είναι σαρκοφάγες, δηλαδή τρέφονται με αφίδες και άλλα μικρά έντομα, κάτι που τις κάνει πολύ χρήσιμες στη γεωργία, ενώ τα ενήλικα συνήθως τρέφονται με γύρι και νέκταρ. Ο κύκλος ζωής είναι αυγό, πρόνυμφη, νύμφη και μετά ενήλικο έντομο. Ο οικολογικός τους ρόλος, όπως αναφέρθηκε και νωρίτερα, είναι φυσικοί εχθροί πολλών φυτοφάγων εντόμων και γι' αυτό χρησιμοποιούνται και στην καλλιέργεια, στη γεωργία. Χρησιμοποιούνται στη βιολογική γεωργία για τη μείωση της χρήσης χημικών και βοηθούν στη διατήρηση της ισορροπίας των οικοσυστημάτων. Τα βρίσκουμε σε όλο τον κόσμο, κυρίως σε θερμές και εύκρατες περιοχές, προτιμούν τη ζέστη και προτιμούν περιοχές με πλούσια βλάστηση όπου υπάρχουν αφίδες και άλλα θηράματα. Για να δούμε και ένα βιντεάκι. Μεταλλικό χρώμα, το συγκεκριμένο έχει και λίγο κοκκινάκι. Είναι φίλοι μας, είναι πάρα πολύ πολύτιμα έντομα για το περιβάλλον μας, καθώς βοηθούν στη διατήρηση της οικολογικής ισορροπίας και πολλούνται ως ωφέλιμα έντομα εντός εισαγωγικών σε γεωργούς που θέλουν να αποφύγουν τη χρήση φαρμάκων. Και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου και ελπίζω να σας μείνει το πόσο χρήσιμες είναι οι χρυσομυλίδες για μας.